Το χοντρό δεν πέτυχα εγώ. Δεν μας θέλει υποχοντρός εμάς. Γιατί μόνο σε μένα πριν έλεγε. Ποιος σταμάτησε πρώτα. Σε μένα ήρθε στο πορπαγκάζ και είδες τι είναι αυτό λέει, τι είναι η βαλίτσα. Δικιά σου είναι λέει. Ωραίος. Ναι. Και εσένα τι σου είπα, Άρη, εσένα τι σου είπαν. Γιατί δεν έβαλες τώρα μόνο. Δεν την παλεύεις ρε. Την παλεύεις πω πω. Βλαμμένη κοπέλα. Έχει βάλει. Είπε από τη μία μεριά το κρασί και την έβαλε στο άλλο ρε μάνα. Να βγει, δεν πρόλαβε. Ήθελα να πιείτε εσείς πρώτα. Ναι, εμένα. Βάλ' τα μέσα. Όχι, βάλ' τα μέσα. Τα βάζω μέσα, μου λέει, γιατί τα βάζεις μέσα. Και μετά που βγήκες έξω τι έκανες ρε μάνα, πώς πήγαινες ρε μάνα, γιατί πήγαινες έτσι. Δεν πήγαινε κάπως. Τι να κάνω ρε μάνα, έκανα έτσι. Να κάνω, τι να κάνω, έτσι. Ήταν μέσα με τα χέρια σου. Ωραία μάλακα εντάξει, αφού ψάξα τον Εμίλ, λέω μετά εντάξει τι να βρούνε. Μαγιά. Μαγιά, καλοκαίρι του λέω. Το χειμώνα, Το χειμώνα μου λέει έτσι μαγιά. Το λέω το καλοκαίρι, άμα τους κάνουμε το χειμώνα τι να κάνουμε στην Αθήνα. Α, έτσι σου λέει μετά, ναι. Ας σου πει έτσι, ξέρεις τι γίνεται. Και ξέρεις τι γίνεται. Τι καλά με το πάει. Καμιά χαρά το πες. Εγώ έβγαλα αλάρμ πρώτα που του μιλήσα. Τον τάπασα το χοντρό. Το Σπύρο κρασί του βάλατε. Βέβαια, να το. Τον τάπασα το χοντρό. Του λέω δεν έτρεχα. Και μετά μου λέει θα σε γαμίσω στο ξύλο. Θα σε σπάσω. Μετά τα μερικά άτομα του σπάνε τα νεύρα. δεν βρίσκεται πάρα πολύ. Και εγώ δεν ξαναμίλησα, σήκωσα τα χέρια μου ψηλά και λέω ψάξε με. Και μου λέει παραδίνομαι. Εσύ γιατί δεν σήκωσες ψηλά τα χέρια. Το ίδιο θυμάσαι μου. Παραδόθηκες ρε μαλακά. Αλλά καλά αυτό είναι να με ψάξει ο άνθρωπος, τι να κάνω έτσι. Θα μου κάνει σίγουρα τα χέρια σου. Επειδή δεν ήθελα να μου κάνει έτσι, γιατί με εκνευρίζει να μου κάνεις έτσι εδώ να με κουμπάς. Θα τον πλάκω. Εν τω μεταξύ το ξέρεις την πρώτη ατάκα που είπες μου Λυκή. Είναι πάμε σε ένα ραντεβού εδώ πιο πριν. Εδώ πέρα, εγώ αυτό νόμιζα ότι ήταν. Δεν το έλεγα ψέματα. Εγώ νόμιζα ότι ήταν ο Λεωνίδας εκεί σταματήσαμε παρέα. Κάνατε μισό τη φορά και σταλεί. Τώρα έχουμε στην Λεωνίδα. Στην αρχή, δεν κατάλαβα. Μαλάκα τόσο χοντρός ήμουν εγώ. Τόσο χοντρός ήμουν εγώ. Εγώ του λέω νόμιζα ότι ήταν οι φίλοι μας. Εγώ πηγαίναμε να πάμε εδώ στην Ελέα του λέω. Μου λέει να πάτε να φάτε, δεν να ψάξουμε. Φάνηκε πολύ λογικό ο Λεωνίδας να είναι με... Ο Λεωνίδας θα είναι με την πόρτα. Μες στο λύκειο χακό. Με ρεφλέκτορ και να κάνει έτσι μέσα στον δρόμο. Μα δεν καταλάβατε. Αυτό τον πήραμε μπροστά. Του είπα νόμιζα το λέω, ήταν κάτι... Εγώ δεν τον είδα. Εγώ νόμιζα... Δεν καταλάβαμε. Μίλα. Ρε μαλάκα, εγώ δεν πήρα χαμπάρι ότι ήταν... Νόμιζα πως ο μπάτσος είναι Λεωνίδας. Εγώ νόμιζα ότι ήταν ο Λεωνίδας, μαλάκα. Δεν είχα δει άνθρωπο.